Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Βαρβάραν την Αγία τιμήσομεν, εχθρού γάρτας παγίδας συνέτριψε, και ως τρουθίον ερίστη εξ αυτού, βοηθεία και όπλο του σταυρού είπαν σεμνό. Νηστήτη Κύριε ως αγαθός της δούλης σου, και όσα εν βίο ήμαρτε συγχωρήσον, ουδείς γαρ αναμάρτητος ημισίω δυναμένος υπερμάχο. Στρατηγότα νικητήρια, ως συντροφίσα των δεινών ευχαριστήρια.
ημών Αυγουστίν, και πάσης εμείς το ημών αδελφότητος, του ευσεβούς ημών έθνους, και της χώρας ταύτης εν υπαρικούμεν, των ενωριτών επιτρόπων, συντομητών και αφιερωτών και ευλαβών προσκυνητών του Ιερού ημών ναού, των κατοικούντων και των παρεπιδημούντων εν την πόλη και την ενωνία ταύτη και πάντων ημών των συνερθόντων και εν καταλήξη ψυχής συνεπιτελούντων την ανέμακτον μυσταγωγίαν ταύτην μετά των οικείων ημών και των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων αυτής, μνηστή Κύριος ο Θεός, των μακαρίων και ημνίστων κτητόρων, πασών των Αγίων του Θεού εκκλησιών, των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ευκλαιώς αγωνισθέντων και ηρωικός πεσόντων, εν της παιδής των μαχών, πάλετε και πεσμάτων των ημερών, των μακαρία τη λήξη γενομένων, συγγενών ημών κατά σάρκα, και των οικείων ημών εν την πίστη, πάπων, προπάπων, πατέρων, μητέρων, συζύγων, τέκνων, αναδόχων ημών εν την πίστη, των διδασκάλων του γέρους ημών, και πάντων των διδαξάντων ημάς, των κεκτημημένων, εις δούλης του Θεού Σοφίας και του δούλου του Θεού Στεφάνου, υπερών τα μνημόσυνα επιτελούμε, και όντα ονόματα εμνημονεύσαμε, εν η Θεία και Ιερά προσκομιδή των τιμίων δώρων, ζώντων τε και τιμημένων, και ον έκαστος εξ ημών κατά διάνοιαν έχει μνηστεί Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού παντότε ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Όπως βλέπετε εδώ μπροστά μας έχουμε το δισκάριο, το σταυρό στο μέσον και γύρω από το σταυρό, στη βάση του, βλέπουμε λουλούδια και βασιλικό. Αυτό το ίδιο το βλέπουμε και τη 14η Σεπτεμβρίου, όπου εορτάζει η Εκκλησία μας την ύψωση, την παγκόσμιο ύψωση του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού. Γιορτάσαμε το Σταυρό. Το γιορτάζουμε κάθε χρόνο στις 14 Σεπτεμβρίου. Για ποιο λόγο η Εκκλησία ξαναγιορτάζει τον Τίμιο Σταυρό στο μέσον της Σαρακοστής? Λένε οι πατέρες ότι η ύψωση αυτή του Τιμίου Σταυρού γίνεται για να δώσει θάρρος σε αυτούς εκ των χριστιανών οι οποίοι κάνουν τον αγώνα της πνευματικής νηστείας και της νηστείας των τροφών. Πολλές φορές αποκάνουν. Ξέρετε ότι όταν γίνεται προσπάθεια για βελτίωση, για τελείωση, ο σατανάς ανησυχεί και έρχεται και γίνεται πειρασμικότερος από άλλες φορές. Γίνεται ενοχλητικότερος ο σατανάς και προσπαθεί να παρασύρει τους ανθρώπους, άνδρες και γυναίκες, μικρούς και μεγάλους, προσπαθεί να μας παρασύρει με λογισμούς
οι οποίοι δεν συνάδουν με τον αγώνα. Δηλαδή, δεν πειράζει τώρα, κουράστηκες, φάε λίγο. Λοιπόν, κατάλυσε την νηστεία. Και έτσι, ευρισκόμενος ο χριστιανός σε αυτόν τον πειρασμό, έρχεται η Εκκλησία και βλέπει να υψώνεται μπροστά στο μέσο της νηστείας ο Τίμιος Σταυρός, ο οποίος μας υπενθυμίζει τη θυσία του Κυρίου, ότι εσύ κάνεις τώρα μια μικρή θυσία. Τι θυσία είναι αυτή? Να μην φας κρέας 40 μέρες ή γαλακτοκομικά ή οτιδήποτε άλλο είναι αρτήσιμο. Μπορεί να συγκριθεί αυτή η μικρή θυσία ή και ο αγώνας, ο εντονότερος αγώνας? Να μην θυμώσεις, να μην βλαστημίσεις, να μην κάνεις κάτι με το οποίο θα πικράνεις τον Κύριο. Ο αγώνας αυτός μπορεί να συγκριθεί με τη θυσία του Κυρίου? Και έτσι λοιπόν οι χριστιανοί, και ιδιαίτερα αυτοί οι οποίοι κάνουν μεγάλον αγώνα εκεί στο Άγιο Όρος, στα μοναστήρια όπου γης, οι μοναχοί και οι μοναχές κάνουν μεγάλον αγώνα. Εμείς εδώ βρίσκουμε πολλά νηστίσιμα να αντικαταστήσουμε πολλές φορές, και καμιά φορά αυτά τα νηστίσιμα είναι ακριβότερα από εκείνα τα οποία ξοδεύουμε για να φάμε ένα κομματάκι κρέας μαγειρευμένο ή ψητό. Και έτσι λοιπόν οι μοναχοί εκεί πέρα στο Άγιο Όρος, στο Σινά και όπου υπάρχει μοναστική αδελφότητα γυναικών και ανδρών, κάνουν πολύ μεγάλον αγώνα. Και επιπλέον δεν έχουν όλες αυτές τις ανέσεις. Όχι, δεν έχουν, μπορούν να τις βρουν κι αυτοί, αλλά δεν θέλουν. Γι' αυτό και θέσπισαν, εκτός από την νηστεία όλο τον χρόνο της Τετάρτης και της Παρασκευής που έχουμε εμείς, αυτοί προσθέσαν και τη Δευτέρα. Να κάνουν νηστεία και τη Δευτέρα, και μάλιστα αλάδοτες νηστείες. Και όλοι αυτοί οι Σαρακοστοί, για τους μοναχούς και τις μοναχές και για ορισμένους εκ των κοσμικών ανδρών και γυναικών πιστών χριστιανών, είναι αλάδοτη η νηστεία. Δεν είναι λίγοι αυτοί οι οποίοι στις μεγαλοπόλεις και στα χωριά, ευσυνείδητοι χριστιανοί που θέλουν τον αγώνα. Δεν είναι κακό βέβαια να φας λάδι όταν το επιτρέπει η Εκκλησία, αλλά αυτοί θέλουν τον μεγαλύτερο αγώνα. Και έτσι λοιπόν ο σατανάς ενοχλείται, τους πειράζει, ορμάει επάνω τους και προσπαθεί να τους κάνει να γονατίσουν και να σταματήσουν την νηστεία. Και τότε λοιπόν, βλέποντας να υψώνεται ο Τίμιος Σταυρός και ακούγοντας το τροπάριο της Εκκλησίας, σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και το σών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα, δια του σταυρού σου πολίτευμα. Μεγάλη δύναμη του σταυρού. Και μετά το άλλο τροπάριο που έψαρα, που λέμε τον σταυρόν σου προσκυνούμεν δέσποτα και την Αγία σου Ανάσταση υμνούμεν και δοξάζουμε, παίρνουμε θάρρος. Οι χριστιανοί παίρνουν θάρρος και συνεχίζουν άλλες 20 ημέρες τον αγώνα της νηστείας. Πρώτον της πνευματικής, το τονίζω, της πνευματικής. Μεγαλύτερα αξία έχει η πνευματική νηστεία από την τροφική νηστεία. Αλλά και αυτή έρχεται να βοηθήσει. Διότι όταν μάθεις να λες όχι στον εαυτό σου, όχι στην αμαρτία, όχι στις τροφές που η Εκκλησία δεν είναι, όχι δεν είναι αμαρτωλές οι τροφές, δεν είναι αμαρτωλές. Λοιπόν, δεν υπάρχει αμαρτωλή, απλώς η Εκκλησία όρισε για τον καλύτερο πνευματικό αγώνα. Όταν λοιπόν γίνονται αυτές οι επιθέσεις και μάθεις να λες όχι, τότε στη ζωή σου μπορείς να κατορθώσεις πολλά πράγματα. Θα μάθεις να λες το ναι εκεί που πρέπει και το όχι εκεί που πρέπει. Και τότε όλα θα πηγαίνουν καλά. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη την ημέραν πάσα. Το όνομα Κυρίου εις ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνας. Όν την μνήμη επιτελούμεν και πάνω στον Αγίον, ελεήσει και σώσε ημάς
ως αγαθός φιλάνθρωπος και τον ελεήμων Θεός. ευλογούντα και αγιάζοντα ημάς, Κύριε φύλατε εις